Το πρώτο ράνο ο πρόεδρος ήταν καλύτερος, μετά ο Τσαλίκης. Σοφοκλέου λοιπόν και Θεοδόρου. 7-3 ο Σοφοκλέους, πολλές διορθώσεις εκεί ο Θεοδόρου. Ο Σοφοκλέους άνοιξε την απόστασή του από νωρίς, ήταν σωστός σε όλη την πορεία σχεδόν. Ο Θεοδόρου έμεινε πίσω, χαροπάλεψε. Για να τον δούμε όμως τώρα μπροστά. Σοφοκλέους.